Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στο 21ο Μαθητικό Φεστιβάλ που διοργανώνεται από το Δήμο μας και τη Διεύθυνση Πολιτισμού και Παιδείας σε συνεργασία με την Ένωση Συλλόγων Γονέων Νίκαιας Ρέντι και ξεκινάει απόψε με το σχολείο σας, το Δημοτικό Κηποθέατρο Νίκαιας. Φέτος το Μαθητικό Φεστιβάλ, το πρώτο στη μετά-COVID εποχή, είναι αφιερωμένο στα δικαιώματα των παιδιών. Στο σημείο αυτό θα καλέσουμε κοντά μας τον Δήμαρχο Νίκαιας Ρέντι, κύριο Κωνσταντίνο Μαραγκάκη. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ιδιαίτερη η χαρά μου γιατί από το 2019 που είχε γίνει το τελευταίο μαθητικό φεστιβάλ, τότε που τιμούσαμε τη γενοκτονία των Ποντίων, τα 100 χρόνια της γενοκτονίας των Ποντίων, ερχόμαστε σήμερα να ανοίγω τις εργασίες και να υποδέχομαι τα παιδιά μας στο 21ο μαθητικό φεστιβάλ της πόλης μας. Είναι αφιερωμένο στο παιδί και μάλιστα εμείς δίνουμε την αγάπη μας, το σεβασμό μας και είμαστε δίπλα στα παιδιά με κάθε τρόπο. Ανοίγουμε όλη την πόλη, από εδώ από το Κηποθέατρο, τη μηχανική καλλιέργεια και πάμε στο Μίκη Θοδωράκη, στο Ιάκωβος Καμπανέλης και ανοίγουμε ανοιχτά σχολεία στην καλλιτεχνική δημιουργία και εκεί θέλουμε να σπρώξουμε τα παιδιά προς τον πολιτισμό. Η πόλη μας είναι ιδιαίτερα μια προσφυγωμάνα, αλλά δίνουμε, η ταυτότητά της είναι ο πολιτισμός μας. Και αυτό το προάγουμε μέσα από τα παιδιά. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους δασκάλους, εσάς τους γονείς και φυσικά τα παιδιά μας. Και το προσωπικό του Δήμου μας, τους συνεργάτες μας όπως λέμε, που δίνουν την ψυχή τους για να έχουμε αυτές τις εκδηλώσεις. Και θα δίνουμε συνεχώς τον τόνο, γιατί ο πολιτισμός είναι η ταυτότητά μας και πρέπει να αναδεικνύουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Κοντά μας είναι και μας τιμούν με την παρουσία τους η Αντιδήμαρχος Παιδείας και Πολιτισμού, κυρία Μαρία Ραβαντινού Τσιμπλάκη, και ο Πρόεδρος της Δευτεροβάθμιας Σχολικής Επιτροπής, κύριος Τάκης Μεσίσκλης. Τώρα θέλω να κρατήσετε το χειροκρότημά σας, να το κάνουμε ακόμα πιο ζεστό και να καλωσορίσουμε, να υποδεχτούμε στο Δημοτικό Κηποθέατρο τους μαθητές του 4ου Γυμνασίου Νίκαιας Ηλίας Βενέζης, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν τη μουσικοχορευτική παράσταση «Θαλασσινά πατήματα, ρούδια μου με τα ρούδια». Κύριε Διευθυντά του Σχολείου, κύριε Παΐδα, παρακαλούμε ελάτε λίγο να μας παρουσιάσετε τους μαθητές σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή θέαση. Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους εδώ που ήρθατε και να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Βέβαια, ιδιαίτερα θα ήθελα να τιμήσω τη Δημοτική Αρχή, τον κύριο Μαραγκάκη, την κυρία Ραβαντινού και πάνω από όλους τον Πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής, τον κύριο Μεσίκλη, ο οποίος με αντέχει, μπορώ να σας πω, κάθε 3 και λίγο που χτυπάει το τηλέφωνο για να του ζητήσω πράγματα για το σχολείο. Αστειεύομαι, αλλά θα συνεχίσω, Παναγιώτη. Λοιπόν, δεν θα πω περισσότερα λόγια. Θα ήθελα να δώσετε ένα μεγάλο χειροκρότημα για την υπεύθυνη αυτή της γιορτής, την κυρία Πελούδη, η οποία με αστήρευτη ενέργεια και απίστευτο κέφι οργανώνει όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία απαιτούν πάρα πολύ κόπο. Επίσης, τους συνεργάτες της, τον κύριο Μόσχο, ο οποίος και εκείνος δείχνει τον ίδιο ζήλο στην οργάνωση των γιορτών του σχολείου, καθώς επίσης και την κυρία Κουτσογιάννη, η οποία έχει προσφέρει στα γραφικά αυτής της εκδήλωσης. Πάνω απ' όλα όμως,
Οι πρωταγωνιστές δεν είμαστε εμείς, οι πρωταγωνιστές είναι τα παιδιά. Τα οποία δούλεψαν σκληρά, γιατί όλη αυτή η δουλειά κρατάει ένα ολόκληρο χρόνο. Και βέβαια οι προσπάθειες τώρα εντάθηκαν με υπερορίες το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ένα μεγάλο χειροκρότημα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα.
Πολύ αγαπημένη Νίκαια κλείνει τα 101 χρόνια από την ίδρυσή της. Οι πρόσφυγες που έφτασαν το 1922 μετά την καταστροφή και αργότερα με την ανταλλαγή πληθυσμών αντιμετώπιζαν ένα ιδιαίτερα πιεστικό πρόβλημα στέγασης. Για λίγο στεγάστηκαν στις λιμενικές αποθήκες του Πειραιά. Το 1923 ανεργήθηκαν μικροί πρόχειροι οικισμοί με ένα γραφείο στέγασης, το Ταμείο Στέγασης Προσφύγων. Όταν η πόλη μας άρχισε να παίρνει την πρώτη της μορφή, άρχισαν οι δρόμοι να παίρνουν τη σημερινή τους ονομασία, εμπνευσμένα από πόλεις και κομμόπολεις της Μικράς Ασίας. Στη Μικρά Ασία, στη Νίκαια, υπήρξε μια ζωντανή αιστεία του ελληνισμού, ώσπου έπεσε στην κατοχή των Τούρκων. Η πόλη έγινε η πρώτη πόλη της Βυθινίας και πήρε το τίτλο της Μητρόπολης. Σύμφωνα με τη μυθολογία, ο θεός Διόνυσος έδωσε στην πόλη το όνομα της αγαπημένης του νύμφης, Νίκαιας. Πέρα βέβαια από αυτό, από τα πέτρινα χρόνια, το όνομα Κοκκινάδα είναι γνωστό για τις περιοχές της Παλαιάς και Νέας Κοκκινιάς. Μέχρι το 1934, ο Δήμος Νίκαιας ήταν γνωστός ως Δήμος Νέας Κοκκινιάς, για να ξεχωρίζει από την Παλαιά Κοκκινιά, που άνοικε στο Δήμο Πειραιά. Προτάθηκαν διάφορα ονόματα. Προκρίθηκε η ονομασία Νίκαια, που πρότεινε ο Δήμαρχος και αργότερα ο δικηγόρος και αργότερα Δήμαρχος Ιωάννης Μελάς. Ξενύχια το
παιδιά. Άιντε όπλες, άιντε όπλες, άιντε όπλες. Θα σου πάρω 100 δραχμών παντόπλες. Θα σου πάρω 100 δραχμών παντόπλες. Άιντε όπλες, άιντε όπλες, άιντε όπλες. Κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι, κάτω στο γυαλό, κάτω στο περιγιάλι. Κορίνα, κορίνα αγαπώ, κορίνα, κορίνα αγαπώ. Κορίνα αγαπώ, κάτι και μαυρωμάτα. Κορίνα αγαπώ, κάτι και μαυρωμάτα. 12, 12 χρονών, 12, 12 χρονών. Δώδεκα χρονών κι ο ήλιος δεν την είδε. 12 χρονών κι ο ήλιος δεν την είδε. Μόνιμα, μόνιμα να της, μόνιμα, μόνιμα να της. Μόνιμα να της, κανένα τι φωνάζει. Μόνιμα να της, κανένα τι φωνάζει. Μήλο της, μήλο της μιλεί, μήλο της, μήλο της μιλεί. Μήλο της μιλιάς και κανελιάς κανέλα. Μήλο της μιλιάς και κανελιάς κανέλα. Κάνελο, κάνελο ριζά και ένα ριζά.
σου κλείνε πια με, μη θέλεις φως μου να χαθώ για σε. Έλα μαγικός και τσόσοβος μου μια ματιά, να μου γιατρέψεις φως μου την καρδιά. Έλα μαγικός και τσόσοβος μου μια ματιά, να μου γιατρέψεις φως μου την καρδιά. Η δασκάλα μου. Αχ, μητέρα. Αποφασισμένη με ύφος. Δεν θέλω αντιρρήσεις. Ήθελε για όλους να κάνει το κουμάντο της. Η γυναίκα διαφεντεύει το σπιτικό. Ήλθε η σειρά μου. Με μία κίνηση σήκωσε το αδύναμο κορμί μου. Με έβαλε μπροστά της. Μου κράτησε τα μικροσκοπικά παγωμένα χέρια στα δικά της και με όλο το ύφος που δεν χωρούσαν διαφωνίες με κοίταξε στα μάτια. Πρώτη φορά έβλεπα γελαστά τα κουρασμένα μάτια της, το σπιθυλοβόλο βλέμμα της, τη ζεστασιά της. Σε έγραψα στο σχολείο. Σχολείο, άλλο και τούτο. Βρέθηκε σχολείο εδώ στις Παράγκες, στα λασπωμένα με τα όσα προβλήματα έχουμε. Ακόμα ψάχνουμε τους δικούς μας ανθρώπους και η δουλειά του πατέρα δεν έχει στρώσει ακόμα. Ο φόβος, η ανασφάλειά μας έχει οριμάσει. Δεν υπήρχε περίπτωση αντιρρήσεων. Η γυναίκα διαβεντεύει το σπιτικό. Πέρα από την απορία μου, κουδούνια άρχισαν να χτυπάνε στα αυτιά μου και κορίτσια να τρέχουν ζωηρά με όμορφες στολές και πεντακάθαρα πλεγμένα μαλλιά. Αλλά άκουγα απόλυτα καθαρά το κτύπο της δικής της καρδιάς από χαρά, από αγωνία να σπουδάζουν τα παιδιά τους. Η μητέρα ήταν τόσο ενθουσιασμένη που άρχισε να ψάχνει τους πόγκους με τα ρούχα τόσο επίμονα. Τα προβάδιζε στον αέρα και τα αποδεχόταν ή τα απόρριπτε, συνεπαρμένη με την ιδέα για το τελικό αποτέλεσμα. Έραψε ένα καινούριο φόρεμα. Ένα φόρεμα για μένα. Ένα καινούριο φόρεμα για το σχολείο. Αφού τελείωσε με πείσμα και επιμονή το μεγάλο επίτευγμα από το τίποτε, αποτελούσε το καμάρι της μητέρας και την ανυπομονησία τη δική μου. Με μεγάλη φροντίδα κρεμάστηκε σε ένα καρφί μέχρι την ώρα που θα φορεθεί και θα αποτελεί τη μεγάλη επένδυση των ονείρων μας. Το μοναδικό καινούριο φόρεμα. Για πάρα πολλά χρόνια και που προσαρμοζόταν ανάλογα με το ύψος ή τις φθορές του χρόνου. Μια καινούρια ελπίδα και καλύτερη ζωή. Καλημέρα, ένα πλατή χαμόγελο που σου ζεσταίνει την καρδιά. Το γάλα σου κεραίει σαν τη λευκή ψυχή, καθαρή. Ήθελα να κρυφτώ στην αγκαλιά της. Από φόβο, από τη χαρά, από το καινούριο που ανοιγόταν μπροστά μου. Καθώς κτένιζε απαλά τα μαλλιά μου, σε ένα ρυθμό αργό και καθησυχαστικό, έπαιρνα κουράγιο. Μικρό κορίτσι ήμουν και περισσότερο δεν ήθελα να στεναχωρήσω τη μητέρα μου. Δεν κοιμήθηκε περιμένοντας να ξημερώσει. Πρόσεχε μη σκοντάψεις και πέσεις. Σου έχω εδώ λίγο κολατσιό και η αγωνία ζωγραφιζόταν καθώς ξεμάκρυνα και άκουγα τις ίδιες κουβέντες να σμίγουν και να είναι ένα. Είχαν τις ίδιες αγωνίες, τις ίδιες ελπίδες. Για τη μητέρα μου ήμουν εγώ. Από κάθε σκηνή ή πρόχειρο κατάλημα, ανάμεσα στα λασπόνερα, η ίδια συγκίνηση, η ίδια αγωνία και όνειρα. Όνειρα. Αφού μέσα από τη φτώχεια, το ανέλπιστο μεροκάματο και των πατεράδων μας δινόταν η μοναδική ευκαιρία σαν ένα διαβατήριο για να ταξιδέψουμε αλλού, μακριά από τη μίζερη ζωή, στον καταβλισμό. Η δασκάλας μας είχε μια γλυκιά έκφραση, σαν να εννοούσε «Καημένα μου παιδιά». Μια άλλη μάνα που μας αγκάλιασε μόνο και μόνο με τα μάτια της. Δεν ήταν συμπόνια. Ήταν μια ολοκληρωμένη άποψη για το τι συνέβαινε γύρω μας. Πρόσφυγας και εκείνη έδινε κουράγιο στους γονείς μας για να αλλάξουν τη ζωή τους. Εγώ γράφω τα παιδιά σας στο σχολείο. Φέρτε τα να τους μάθω γράμματα. Πρόσφυγας και εκείνη αισθανόταν την μοναξιά σε άλλο τόπο χωρίς δικούς της ανθρώπους και μνήμες που σημάδευαν ίσως τον χαρακτήρα της. Κάποιες φορές ονειροπολούσε. Θυμότανε σχολεία, πεντακάθαρα προάβλια, θρανία, καλοντημένα βιβλία και τετράδια, ζεστές αίθουσες.
Εδώ είχε μόνο πάγκους και φοβισμένα παιδιά που όπως αντιμετώπιζαν το κρύο την ανέχεια. Δυστυχισμένα παιδιά. Μια άλλη πνευματική σχέση επιφράγησε την σχέση της με τα παιδιά. Είχε τα ίδια όνειρα με τους γονείς που μοχθούσαν. Μέσα από το έντονο χαρακτήρα της, η Μαριάνθη Σκαλά, η πρώτη δασκάλα της Κοκκινιάς, έδειχνε υπομονετική και υπήρχε η ενθάρρυνση από όλους τους γονείς γιατί είχε μπροστά της έργο όμορφο, αλλά πολύ περισσότερο δύσκολο. 250 παιδιά ήρθαν κοντά της με το πρώτο κτύπημα του κουδουνιού, αλλά και της καρδιάς των μονάδων που μόλις είχαν βρει τα λογικά τους μέσα από το χαμό. Αριθμητική, γραμματική και τα χρόνια πέρασαν με ατελείωτη μητρική αγάπη από κάθε μάνα του καταβλισμού που άνοιγε στην αγκαλιά της για τα παιδιά που πάνε σχολείο. Αριθμητική, γραμματική και η Κοκκινιά διαμορφωνόταν σε πολιτεία με σπίτια, δρόμους, μαγαζιά. Αρχίσαμε να ξεχνάμε σιγά σιγά την πείνα με την προσπάθεια της μητέρας να γεμίσει το στομάχι μας. Αριθμητική, γραμματική και αρχίσαμε να περνάμε τις μεγάλες μαρμάρινες σκάλες για να μάθουμε να υποστηρίζουμε το δίκαιο των αδυνάτων, να κτίζουμε πολιτείες και να μαθαίνουμε τα παιδιά μας γράμματα, όχι στα πλησταριά, αλλά στα σχολεία. Γράψαμε στην καρδιά μας τις δύσκολες και την αγάπη αυτών που μας προστάτεψαν και δεν θα τους ξεχάσουμε ποτέ. Okay. Κάθομαι και σε σκέφτομαι και το μαντίλι βρέχω. Κάθομαι και σε σκέφτομαι και το μαντίλι βρέχω. Πάνε 2 μήνες που φύγες και γράμμα σου δεν έχω. Πάνε 2 μήνες που φύγες και γράμμα σου δεν έχω. Αμύγδαλο τσακίσματα, σου στέλνω χαιρετίσματα. Αμύγδαλο τσακίσματα, σου στέλνω χαιρετίσματα. Της θάλασσας τα κύματα πάτω και δεν βουλιουνε. Της θάλασσας τα κύματα πάτω και δεν βουλιουνε. Σαν θέλω εγώ να σ' αγαπώ, κανένα δεν φοβούμαι. Σαν θέλω εγώ να σ' αγαπώ, κανέναν δεν φοβούμαι. Αμύγδαλο τσακίσματα, σου στέλνω χαιρετίσματα. Αμύγδαλο τσακίσματα, σου στέλνω χαιρετίσματα. Τα μάτια σου έχουν ερώτα και μέσα ψυχαλίζουν. Τα μάτια σου έχουν ερώτα και μέσα ψυχαλίζουν. Και μέσα στο ψυχαλίσμα καραβιά αρμενίζουν. Και μέσα στο ψυχαλίσμα καραβιά αρμενίζουν. Στα όρη βγαίνει καπάρι, τα λόγια σου είναι ζαχάρι. Στα όρη βγαίνει καπάρι, τα λόγια σου είναι ζαχάρι. Ήθελα να είχα 2 καρδιές, τη μια να στη χαρίσω. Ήθελα να είχα 2 καρδιές, τη μια να στη χαρίσω. Την άλλη να την έχω εγώ για να μπορώ να ζήσω. Την άλλη να την έχω εγώ για να μπορώ να ζήσω. Αμύγδαλο τσακίσματα, σου στέλνω χαιρετίσματα. Αμύγδαλο
σου στενοχαιρετίσματα. Πότε θα ανοίξω με πανιά να κάτσω στο τιμόνι. Να δω τις Λέρμος, τα βουνά, να μου διαβούν οι πόνοι. Αχ, μπρατσέρα μου, έλα κι άλλο, σου έχω δυο λόγια να σου πω. Σήμερωσε η Ανατολή, μπονάτσα να σκορπίσει. Και την πράτσερα που έρχεται να την καλωσορίσει. Πάει ο Μπουρούτσος να ρωτζάρει κι ο καιρός δεν σιγουντάρει. Πίσα βορειά από τα λικά, γνώδι από το πατέλι. Τον άρθουνε τα ξενάκια μας να κάνουν καλοκαίρι. Πάει ο Μπορούτσος να ρωτζάρει και τους βάζει το κοντάρι.
νιώθω στα γλυκά μου τα φιλιά. Κι αφού με πονά, κι αφού μ' αγαπά, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Θα πάρω θέλω την απόφαση και θα πάω στο Μορφώνηση. Θέλω να της πω πως την αγαπώ και μια μέρα θα την παντρευτώ. Μες στην Ικαριά μια γλυκιά βραδιά θα το κάψουμε με τα βιολιά. Και θα χορέψουμε μαζί κι οι δυο το σκοπό τον Ικαριώτικο. Θα γλεντήσουμε, θα μεθύσουμε, τους καημούς θα λησμονήσουμε. Μες στην Ικαριά και σαν τα πουλιά θα πούμε κι οι δυο ζεστή φωλιά. Ανατολή. Γιαννιώτικα, Σμυρνιώτικα, Πολίτικα. Μακρόσυρτα τραγούδια ανατολίτικα. Λυπητερά. Πως η ψυχή μου σέρνεται μαζί σας. Είναι χυμένη από τη μουσική σας και πάει με τα δικά σας τα φτερά. Σας γέννησε και μέσα σας μιλάει. Και βογκάει και βαριά μας κουβολάει. Μία μάνα καίει το λάγνο της φιλί. Κι είναι της μοίρας λάτρησα και τρέμει. Ψυχή όλη σάρκα, σκλαβιά, συγχερέμει. Η λαγκεμένη Ανατολή. Μέσα σας κλαίει το μαύρο φτωχολόι. Κι όλα σας και η χαρά σας μυρολόι. Πικρό και αργό. Μαύρος φτωχός και σκλάβος και ακαμάτης. Στενόκαρδος, αδούλευτος, διαβάτης. Με σας κι εγώ. Σάλα, σάλα, μες στη σάλα να μιλήσαμε. Να με πάρεις να σε πάρω, συμφωνήσαμε. Να με πάρεις
κοινά. Η καρδιά μου με ζητούσες να στην έδινα. Πότε μάνα, πότε άστρα, πότε κοντινά. Πάρε με παρακουλάκι μες στο καφέ, να σου πλένω τα ποτήρια με τον αργυλέ. Να σου πλένω τα ποτήρια με τον αργυλέ. Πάρε με παρακουλάκι μες στο καφέ. Πότε μαύρα, πότε άσπρα, πότε πράσινα. Στην υγεία της παρέας δώξω βασανά. Στην υγεία της παρέας δώξω βασανά. Πότε μαύρα, πότε άσπρα, πότε πράσινα.
σαν σε έχω στην αγορά. Ούτε με σκέτζονα που κόβεις παστούρμα και σου τζοκάκι. Αμαρκόνιαλι με το μαχαίρι που κρατάς που παίρνεις στην ψυχή. Χωρίς εσένα δεν μπορώ να ζήσω, κόνιαλι μου.
πως τη στεναγένω. Αχ, καραπιπερίμ, πιπερίμ, πιπερίμ. Έσμερσε κερίμ, σε κερίμ, σε κερίμ. Θα έρθω απόψε να σε κλέψω, δεν θα δω πια. Κι ας με του φεύγεις σου ναι μες στη γειτονιά. Αχ, καραπιπερίμ, πιπερίμ, πιπερίμ. Έσμερσε κερίμ, σε κερίμ, σε κερίμ. Άσε πια το Ρούτι και τον Ιμπραήμ. Σε βλέπω και έρχεσαι, και έρχεσαι, δεν ξέρω τι με πιάνει. Έλα το γιαυρί μου, δεν ξέρω τι με πιάνει. Ρίξε μου μια γλυκιά μάτια, μια μάτια, τα μέσα μου να γιάνεις. Έλα το γιαυρί μου, τα μέσα μου να γιάνεις. Τσάμπι, να σ' αγαπώ σαν φίλη. Έλα το
να σ' αγαπώ στα φιλί. Μέση στο μαγούλο, μαγούλο, να σε φίλω στα χείλη. Έλα το γιαυρί μου, να σε φίλω στα χείλη. Σας πίνω την άλλη νύχτια, ρούδια μου με τα ρούδια. Έλα το γιαυρί μου, ρούδια μου με τα ρούδια. Όπως καταλάβατε, σας φέρνουμε την καληνυχτιά. Να πάω κι εγώ να κοιμηθώ, να πάψουν τα τραγούδια. Δεν αντέχω άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας. Ευχαριστώ τα παιδιά του πολιτιστικού προγράμματος, της πρώτης και της τρίτης, που έδωσαν τον δικό τους αγώνα στην αίθουσα πολλαπλών. Δεν είχαμε την ευκαιρία. Περισσότερο δουλέψαμε μια εβδομάδα μετά το Πάσχα. Πιστεύω ότι ίσως να σας αποζημιώσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τον διευθυντή, τον κύριο Παΐδα, ακόμα και τους συναδέλφους μου, οι οποίοι μου συμπαραστάθηκαν στον πολιτιστικό μου τοκετό. Ήτανε δύσκολο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ το Δήμο που μας παραχώρησε το κηποθέατρο. Κύριε Γιωργακά, αν και σημειώνω ένα φάουλ, τέλος πάντων, είναι και γυμναστής εδώ στις ευθυντές μας. Ωστόσο, όμως, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ξέρετε ότι σας αγαπάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ ιδιαίτερα τον κύριο Μόσχο, ο οποίος την κυρία Κουτσογιάννη που τη ζάλισα με μια πρόσκληση πέρα από το θέμα. Ευχαριστώ τον Σύλλογο Γονάτων και Δαιμόνων που βοήθησε τόσο στην αποστολή των προσκλήσεων όσο και να κάνουμε ένα καλωσόρισμα με δύο πράγματα. Βέβαια οι μαμάδες των παιδιών εδώ μαστιγώθηκαν να δουλέψουν και να μας προσφέρουν κάτι. Χίλια ευχαριστώ, δεν ξέρω αν έχασα κάποιο. Χίλια ευχαριστώ, γιατί όπως έλεγε και το άσμα, σας φέρνω την καληνυχτιά, πάω και εγώ να κοιμηθώ. Να πάω